Στον αέρα κυριολεκτικά βρίσκονται τα δύο δημοτικά σχολεία του Πολυστήλου και της Λιδίας, αφού κανείς δεν γνωρίζει ακόμη, λίγες ημέρες πριν την έναρξη της νέας σχολικής χρονιάς, αν θα λειτουργήσουν ή όχι και τι θα γίνει με τους μαθητές τους. Όπως είναι γνωστό, τα δύο τελευταία χρόνια τα σχολεία αυτά, ενώ είχε πάρθει απόφαση για κλείσιμό τους με συντονισμένες ενέργειες των βουλευτών Καβάλας, αυτή η απόφαση είχε ανασταλεί δύο φορές και είχαν λειτουργήσει κανονικά. Για φέτος όμως, ούτε φωνή ούτε ακρόαση από το Υπουργείο Παιδείας, γεγονός που προβληματίζει τους ανθρώπους του Δήμου για το πώς θα χειριστούν την υπόθεση. Το μόνο ευχάριστο είναι ότι οι μαθητές του Πολυστήλου μετά τα Χριστούγεννα θα φοιτούν στο νεόδμητο Δημοτικό Σχολείο του Αμυγδαλεώνα, αφού τότε υπολογίζουν οι άνθρωποι του Δήμου ότι θα ολοκληρωθούν τα έργα. Έως τότε όμως, όσο για το Σχολείο της Λιδίας, ουδής γνωρίζει τι μέλη γενέστε. Να πούμε καταρχήν ότι το θέμα αφορά τα σχολεία, τα δημοτικά σχολεία της Λιδίας και του Πολυστήλου Παύλα Δάτου. Πράγματι εδώ και δύο χρόνια υπάρχει μία απόφαση του Υπουργείου που τα καταργεί. Ταυτόχρονα τα δύο αυτά χρόνια και πέρσι και πρόπερσι υπήρχε μία απόφαση η οποία αναστέλει προσωρινά την εφαρμογή της προηγούμενης απόφασης. Φέτος δεν έχουμε καμιά εικόνα πραγματικά, γιατί και πέρσι ενώ είχαμε στο μυαλό μας ότι προφανώς θα καταργηθούν, την τελευταία στιγμή και ενώ έχει γίνει ο αγιασμός ήρθε η απόφαση η οποία ανήστειλε την εφαρμογή της αποφάσης αυτής. Δεν ξέρω πραγματικά τι θα γίνει φέτος. Εμείς κινούμαστε με το πλάνο της κατάργησης των σχολείων. Βέβαια δεν μας αρέσει αυτό. Επίκειται και η ολοκλήρωση της κατασκευής του Δημοτικού Σχολείου του Αμυγδαλεώνα, η οποία ολοκληρώνεται. Δεν πιστεύω ότι θα προλάβουμε την έναρξη της σχολικής χρονιάς, αλλά ενδεχομένως κάπου εκεί στα Χριστούγεννα, υπολογίζω έτσι, να γίνει η μεταφορά. Και μιλάω για τα σχολεία του Πολυστήλου. Όσον αφορά ειδικά για τις Λιδίες, αναμένουμε εξελίξεις.